Η κυρία Χριστίνα Παναγιωτακοπούλου στην τηλεφωνική μας γραμμή, υποψήφια ευρωβουλευτής με το ΚΚΕ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Βουλγαρή, σας και στους ακροατές σας. Αισιοδοξείτε καθόλου για αυτή την Ευρώπη? Είναι ένα μπάχαλο, να το πω έτσι απλά, που ο καθένας κοιτάζει τον εαυτό του, το κόμμα του και τη χώρα του και τι θα κάνει την άλλη μέρα ο ίδιος. Έχει νόημα αυτό? Για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση ως οικοδόμημα υπεριαλιστικό, αντιδραστικό, δεν αισιοδοξούμε καθόλου. Και νομίζουμε δεν μπορούν να αισιοδοξούν και οι ίδιοι λαοί. Γιατί πλέον υπάρχει πείρα όλα αυτά τα χρόνια και τι έγιναν τα χρυσά κουτάλια που λέγανε στις προηγούμενες γενιές και τι έγιναν τα απάνεμα λιμάνια. Έδωσαν τη θέση τους και στους εκατομμύρια ανέργους, στους εκατομμύρια άστεγους, στους εκατομμύρια φτωχούς, στις επεμβάσεις που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια από αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν είναι βέβαια η Ευρώπη των λαών. Δεν είναι, γιατί άλλο η Ευρώπη, η Ήπειρος που ζουν οι λαοί της, και άλλο μια καπιταλιστική ένωση που από γεννησιμιού της είναι αντιδραστική, γιατί θυμίζω ξεκίνησε ως ένωση άνθρακα και χάλιβα, ναι. Έγινε ΕΟΚ, μετεξελίχθηκε σε Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλά, και εκεί τώρα η ένωση άνθρακα και χάλιβα, και εκεί οι Γάλλοι ήθελαν λίγο εκεί με τους Γερμανούς από τότε ακόμα. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε, να δουν, ξέρετε, τι θα κάνουν. Έχουν υποθεί πολλά Από την αρχή εκεί ήταν στα συμφέροντα. Μπράβο, γιατί έχουν υποθεί πολλά τα προηγούμενα χρόνια, κυρίως από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, για να μας πείσει ότι αλλιώς ξεκίνησε η Ευρωπαϊκή Ένωση και λοξοδρόμησε στην πορεία, και ότι χάθηκε κάπου, έχασε στην πορεία τις αρχές αλληλεγγύης της ισότητας. Ποτέ δεν είχε τέτοιες αρχές. Η μόνη αρχή που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση από γεννησιμιού της ήταν η υπεράσπιση της κερδοφορίας των μεγάλων των δικών της ομίλων. Και γι' αυτό ακριβώς είναι αντιλαϊκή, και γι' αυτό είναι αντιεργατική, και γι' αυτό χρόνο με το χρόνο βασικός σκοπός της είναι πώς θα βαθαίνει όλο πιο πολύ εκμετάλλευση των εργαζομένων. Αυτό ζούμε. Και αυτό το ζούμε με τα μνημόνια διαρκείας, που ισχύουν σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν είναι ελληνική πρωτοτυπία. Μπορεί στη χώρα μας να πήραν αυτό το χαρακτήρα, αλλά τα αντιλαϊκά μέτρα σε άλλες χώρες προχώρησαν και χωρίς μνημόνια. Και σε χώρες χωρίς μεγάλα χρέη, χωρίς μεγάλα ελλείμματα. Σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πρέπει, ξέρετε, να υπάρχει, και εμείς αυτό κάνουμε όσο μπορούμε με τις δυνάμεις που έχουμε, να ενημερώνουμε, να αποκαλύπτουμε. Είναι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση που θεωρεί ότι πρέπει να υπάρχει γραμμή του ελάχιστου, δηλαδή επειδή δεν μπορώ να καλύψω ατομικά κοινωνικά δικαιώματα, μπορώ να καλύπτω μόνο το ελάχιστο. Αυτό σημαίνει ελάχιστη παιδεία, ελάχιστη υγεία, ελάχιστη η πρόσβαση σε παιδικούς σταθμούς, χρόνια. Μια λογική που καλύπτει τα πάντα. Αυτό σημαίνει, για παράδειγμα, ευελιξία στην αγορά εργασίας. Δηλαδή, σήμερα δουλεύω 2 ώρες, μεθαύριο μπορεί να δουλεύω 3. Αν είμαι συνταξιούχος, να επιστρέφω στη δουλειά και να Η απασχολήσιμη του Σιμίτη. Παλιότερα. Όλα αυτά λοιπόν που τα προηγούμενα χρόνια ήταν πρόοδος, αυτό μας λέγανε. Θυμίζω, δεν είμαστε εμείς, ξέρετε, και πολύ μικροί, θυμίζω ότι όταν πρωτοήρθαν στη χώρα μας τα λεγόμενα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης, με όχημα Δήμο που με δυνάμεις τότε του ενιαίου συνασπισμού, όταν εμείς που θέλανε να βάλουν τη μερική απασχόληση ξεκινώντας στους Δήμους, και όταν εμείς λέγαμε ότι αυτό θα είναι όχημα από τους Δήμους για να γενικευτεί παντού, μας λέγανε ότι είμαστε πιστοδρομικοί, ότι δεν θέλουμε οι άνεργοι να έχουν δουλειά. Και φτάσαμε σήμερα που αυτό είναι ο κανόνας. Να εργάζεται σήμερα ο νέος άνθρωπος και ο μεγαλύτερος βεβαίως με αυτές τις συνθήκες. Καλά, ο Γιώργος Παπανδρέου μας είπε ότι το όραμά του είναι να δουλεύει ένας από κάθε οικογένεια. Λοιπόν, τώρα, άμπρα. Ναι, παρακολούθησα και την προηγούμενη συζήτησή σας και νομίζω ότι ήρθε καιρός να δώσουμε ακόμα σε αυτές τις έννοιες το πραγματικό τους νόημα. Γιατί πρόοδος, αν ρωτήσουμε και τα παιδιά μας που πάνε στο σχολείο, θα μας πούν ότι πρόοδος είναι να βελτιώνουμε τη ζωή μας, να προχωράμε μπροστά. Και εμείς βλέπουμε ότι προοδευτικό βαφτίζεται ότι μας πηγαίνει πίσω. Και όταν λέμε πίσω, δεν εννοούμε απλά σε προηγούμενες δεκαετίες. Εννοούμε πίσω στο μεσαίωνα. Γιατί δεν ξέρουμε τώρα αν είναι προοδευτικό να μην έχεις δουλειά, να μην έχεις στοιχειώδη περίθαλψη, να μην έχεις στοιχειώδη υγεία. Αυτό θεωρείται σήμερα πρόοδος. Κυρία Παναγιωτακοπούλου, ναι, ολοκληρώστε, δεν έχω άλλο χρόνο, λυπάμαι πολύ, αλλά θα τα ξαναπούμε. Πάλι. Το ξέρω. Μια κουβέντα μόνο. Παρακαλώ. Να πω. Σεβόμενοι το χρόνο σας, επειδή είμαστε και 2 μέρες πριν τις εκλογές, εμείς θεωρούμε ότι ο κόσμος μας, επειδή και στην περάσμα δεν έχει βγάλει και πρέπει να φτάσει στην κάλπη με κριτήριο τη ζωή του και τη ζωή των παιδιών του, έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτό που κάθε φορά αναβάλει. Να φτάσει στην κάλπη με το ψηφοδέλτιο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας.
για να έχει στήριγμα την επόμενη μέρα, να έχει αποκούμπι και αν θέλετε και με μοναδικό κριτήριο να γκρεμιστεί η Χρυσή Αυγή από την τρίτη θέση. Μόνο η ψήφος στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας μπορεί να το καταφέρει αυτό. Αυτό όπως είπε και ο γραμματέας εχθές, αυτό το φίδι πρέπει να μπει στην τρύπα του, όχι από λοιπόν, την τρίτη θέση μπορούμε, να μην υπάρχει. Μπορούμε με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Και να σας πω και κάτι άλλο. Εμείς πιστεύουμε και ο κόσμος που δεν έχει αποφασίσει να μας ψηφίσει, αν μπει ανεβασμένα τα ποσοστά του κόμματός μας το βράδυ των εκλογών, θα χαμογελάει. Γι' αυτό το χαμόγελο αξίζει να φτάσει με το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ και της Λαϊκής Συσπήρωσης στην κάλπη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Για χαρά. Για.